Yeah. Κιλοαγιές, κρατές πεζικού, τσαράκια, αγαθοποιείς. 200... Πέρα παιδί μου, πώς αναφέρεσαι. Μάλιστα. Στρατιώτης πεζικού, τσαράκια, αγαθοποιείς. 523 10 ετσό. Κιλοαγιές, χρειάζομαι 15 ημέρες άδεια για την πόλη. Όπου διαμένω. Ποια πόλη παιδί μου. Σπονέγαυρου. Πόσες 10 μέρες άδεια θέλεις. Μάλιστα για Κιλοαγιές. Τα πολλές δεν είναι, εδώ έχουμε δουλειά, εδώ έχουμε δουλειά. Δουλειά έχουμε εδώ. Κιλοαγιές είναι Έχουμε δουλειά μέσα, δεν μπορούμε να δώσουμε άδειες τώρα. Κιλοαγιές είναι μεγάλη ανάγκη. Και εμένα μεγάλη ανάγκη να πατάω το πληκτρολόγιο. Χρειάζεται μάτια Κιλοαγιές. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε παίρνει έξω οπωσδήποτε. Μάλιστα. Στρατιώτης πεζικού, ψαράκι παραδοχής, 293 10 εσώ. Και Λογαγέ, έχω ένα πρόβλημα με το σπίτι, οικογενειακό πρόβλημα και χρειάζομαι μάλιστα και Λογαγέ 15 μέρες. Στο σπίτι, ποιο σπίτι. Μάλιστα Λογαγέ. Ποιο σπίτι, παιδί μου, ποιο σπίτι. Στη Πολέγανδρο. Στη Πολέγανδρο. Μάλιστα. Εδώ έχουμε δουλειά, αγόρι μου, έχουμε δουλειά εδώ πέρα. Έχουμε δουλειά εδώ πέρα. Πίνουμε καφέ, εγώ πίνουμε. Μάλιστα Λογαγέ. Λογαγέ, τεντάδια. Άντε τι σου, τι να του κρέμει. Μάλ το δρυμό του πέρα. Ποιο είναι Λογαγέ. Αυτό το ζωνάρι, το ζωνάρι. Ποιο είναι το ζωνάρι. Τι ζώνες του, καλά. Άστα. Τι είναι, 15 μέρες Λογαγέ. 15 μέρες άδεια. Ναι. Δεν γίνεται ακόμα να σου δώσω 15 μέρες άδεια. 15 μέρες άδεια δεν παίρνω εγώ. Αγγέλ και πριν 3 μήνες αντίσα 10 μέρες και δεν μου έδωσαν, είχα πρόβλημα. Τώρα μεγάλο το πρόβλημα. Πόσο μεγάλο έγινε δηλαδή το πρόβλημα. Στην πλάξη του Λογαγέ. Στην πλάξη έγινε το πρόβλημα. Μάλιστα. Δεν παίρνεις άδεια από μένα, δεν παίρνεις τελείως. Φύγε από μέσα. Φύγε από πέρα, τον αντίχριστός, φύγε. Φύγε από τον αντίχριστός. Λογαγέ άδεια 15 μέρες θέλω από την Παρασκευή. Άδεια, να το δει. Πια Λογαγέ να πούμε γυναίκες. Έλα Θεό, τι κάνεις. Όλα καλά, εδώ στην Κυπέζα είμαι. Ναι, εδώ στο γραφείο του Λοχαγού είμαι, του Λοχαγού του Σάρακα μου, ρε. Πώς πάλι τους αντιγείς στην Αθηνά. Όλα καλώς. Εδώ ένα προβληματάκι έτσι να πω, θέλω 10 μέρες άδεια και δεν μου δίνει ο τριάστελος. Πες του κάτι, πες του, έλα πάτε να λίγο έτσι. Ποιος, μιλήσει. Παρακαλώ. Για τα ξέρετε, παιδιά. Όχι. Δεν τώρα θα το πει, είναι δικός μου. Μάλιστα. Καλά, να το πάμε.
Πάνε, θα σου δώσω, δεν βλέπεις. Πάνε, κάτω. Κάπτεν, τι έγινε, παρασικά δίπλα έτσι. Τι άρε, να πάμε προχθές με κάποιο μιλήσατε νομίζω με κάποιο στρατηγό, με τον στρατηγός. Τι ρε, αύριο δεν σου μιλάω. Τι? Δεν σου μιλάω. Τι? Δεν θα πάρεις. Δεν ξέρω να πεις στο Νοχαγιέ. Δεν θα πάρεις άπεια, είπα. Μια τώρα, δεν θα πάρω. Μη μου λες άπεια και να κάνω ένα φουτάνα. Μη μου λες άπεια, βάλε να πάρω. Δεν θα πάρω.